Ακόμα μωρή φίλη να μάθεις ότι το πρώτο βίντεο της εβδομάδας αφορά χρώμα. Έλα σε παρακαλώ. Λοιπόν, με ρώτησες την προηγούμενη εβδομάδα πώς μπορείς να βγάλεις πράσινο έντονο. Και όχι παστέλ, τα βαρέθηκες στα παστέλ. Άιντε πάμε να το δούμε. Αυτό που σου προτείνω στην περίπτωση που θέλεις το χρώμα σου να είναι λίγο πιο έντονο είναι το εξής. Χρησιμοποίησε το αντίστοιχο χρώμα πορσελάνης που θέλεις να φτιάξεις. Εδώ έχω βάλει το πράσινο. Για πάμε να δούμε και τι θα κάνουμε στη συνέχεια. Έχουμε βάλει τη δοσολογία. Ανακατεύω πολύ καλά. Και τώρα αυτό που θα κάνω για να το ενισχύσω είναι να του ρίξω χρώμα στην αντίστοιχη απόχρωση. Για πάμε να δούμε. Ξεκινάω με λίγη ποσότητα και ανάλογα το αποτέλεσμα που θέλω προσθέτω. Βλέπεις κατευθείαν πως αλλάζει. Αν θέλω να το κάνω ακόμα πιο έντονο, θα ρίξω λίγο ακόμα χρώμα. Για μένα αυτό είναι μια χαρά. Και επειδή σήμερα είμαι στα πάνω μου, είμαι στα ωραία μου, θα σου κάνω και ένα τεράτσο. Και αυτό εδώ είναι το τελικό μας αποτέλεσμα. Κοίτα πόσο όμορφο χρώμα δημιουργήσαμε. Για πες μου, θα δοκιμάσεις να δημιουργήσεις και εσύ αυτό το πράσινο? Γράψε μου στα σχόλια.